Η επιστροφή του Τσούτη. Έλα Τόλι, σήμερα θα γαμίσω τον Τζίτα στο FIFA. Άσε ρε μαλάκα, τα ίδια έλεγες και σε μένα. Σου λέω κοίτα τι θα πάρει. Λοιπόν Μάνο, κοίτα πως θα παίξεις. Μάλιστα, νομίζω πως τον έχω. Αντώνη, κέρδισα, κοίτα τι πήρε ο Τσίτας. Με ξεκόλιασε ο πούστης. Δάσκαλε, κέρδισα τον Τζούτι στο FIFA. Άσε ρε μαλάκα. Δάσκαλε, το έμαθες και εσύ, Μη στεναχωριέσαι αγόρι μου. Έλα σου λέω, μην κάνεις έτσι. Λες να το έμαθαν κι άλλοι. Τσίτα, σου δίνω το λόγο μου, δεν το είπα σε κανέναν. Είπα σε όλους ότι έφαγες 10 γκολ σε 2 αγώνες. Το είπες, Δεν έπρεπε ρε μαλάκα, με έκανες ρεζίλι. Έπρεπε να το πω σε όλους μετά το βιντεάκι που μου έφτιαξες. Πω, τι θα πω στην Κατερίνα. Λευτέρη πάλι, έχασες. Συγγνώμη αγάπη μου, συγγνώμη. Βρήκα τι θα κάνω για να το ξεχάσει. Θα την πάω στη Σαντορίνη για κρασί. Κορίτσια, κέρδισα τον Τζίτα στο FIFA. Ναι κορίτσια, εγώ είμαι που κέρδισα τον Τζίτα στο FIFA. Αυτός είναι που κέρδισε τον Τζίτα στο FIFA. Yes I am. Μάνο, είμαι σίγουρος ότι για σένα ήταν μια άνετη νίκη. Και μετά επακολούθησε ένα ωραιότατο πάρτι. Με λίγο κόσμο. Και μετά απολαύσαμε όλοι το Τζίτα να τραγουδάει το «Φίλε έλα απόψε που πονάω». Ναι, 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 ναι.